Όχι. Επομένως θα πάρετε το λόγο με αντίστροφη σειρά. Επομένως πρώτα ο κύριος Δρίτσας. Κύριε Δρίτσα, θέλετε το λόγο για δευτερολογία? Έχετε το λόγο τώρα. Έχετε το λόγο. Τώρα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Νομίζω ότι με πληρότητα και με υπευθυνότητα και στην Επιτροπή και σήμερα στην Ολομέλεια εκθέσαμε όλες τις ενστάσεις μας, τις ειδικές και τις γενικότερες, και επομένως δεν θα επαναλάβω τα επιχειρήματά μας. Θέλω όμως να ενημερώσω και το σώμα στην Ολομέλεια. Οι συνάδελφοι και οι συναδέλφες που ήταν στην Επιτροπή το γνωρίζουν ότι στις προτάσεις για την κλίση φορέων προς ακρόαση στην Επιτροπή και από την πλευρά τη δική μας, εκ μέρους της Νέας Αριστεράς, εγώ πρότεινα να έρθει η ΒΒΕΦ, να έρθει το υπερταμείο το ίδιο και όχι ο υπεύθυνος νομικός σύμβουλος όπως ήταν ο πρόεδρος, ο εκπρόσωπος του ΤΑΙΠΕΔ, όπως και από άλλους αλλά και εγώ συναδέλφους προτάθηκαν να έρθουν τα αρμόδια εργατικά σωματεία της Κέρκυρας αλλά και γενικότερα του κλάδου των λιμενικών υπηρεσιών. Αθερέτως το Προεδρείο και αναιτιολόγητα εξαίρεσε από την κλίση αυτούς τους φορείς. Το επισημαίνω όχι για να κάνω καμιά φοβερή καταγγελία, αλλά για να δείξω την νοοτροπία των κυβερνώντων, ότι σαν να μην υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, τα εργασιακά, τα περιβαλλοντικά, σε ένα τέτοιο έργο. Νομίζω ότι ο Ευκλήδης Τσακαλώτος, ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος, με πολύ εύστοχο τρόπο τα επισήμανε αυτά τα ζητήματα, και είναι και αυτό ένα στοιχείο της ανεπάρκειας αυτής της κυβέρνησης για να αντιμετωπίσει μικρά και μεγάλα ζητήματα της σύγχρονης πραγματικότητας στην Ελλάδα, στην περιοχή την ευρύτερη, αλλά και διεθνώς, σε όλα τα πεδία. Είναι βαθιά νικτωμένοι. Φυσικά δεν είναι αυτή η αιτία, είναι οι δεσμεύσεις που έχουν, αλλά είναι και η ανεπάρκεια ιδεολογική, πολιτική, γεωπολιτική, γεωστρατηγική και κυρίως περιβαλλοντική. Είπε ο Ευκλήδης Τσακαλώτος το 1,5% και προκάλεσε την κυβερνόσα παράταξη. Ήδη ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών μόλις χθες είπε τελειώσαμε, δεν θα επιτευχθεί ο στόχος. Και δεν κουνιέται κανείς, δεν ανησυχεί κανείς. Με υπερθέρμανση του πλανήτη δεν παράγεται μόνο από μεγάλες δραστηριότητες, από χιλιάδες εκατομμύρια μικρές, μεσαίες, χαμηλής επιχειρηματικής δραστηριότητας σε όλα τα επίπεδα, ακόμα και στα οικιακά. Με πολύ ευκολία ο κύριος Μητσοτάκης θα βρει τον τρόπο ξανά να κατηγορήσει τις Ελληνίδες και τους Έλληνες γιατί δεν κάνουν σωστή ανακύκλωση, ας πούμε, ή γιατί δεν ξέρω εγώ τι. Και στα άλλα είμαστε large, πολύ μεγάθυμοι απέναντι σε όποιον επιχειρηματία αγνοεί και μόνο υποκριτικά βάζουμε και μια υποσημείωση στις δεσμεύσεις ότι θα τηρεί τους νόμους κλπ. Δηλαδή μην το συζητάμε. Προβλήθηκε επίσης ένα επιχείρημα της ανταγωνιστικότητας, ότι στις μαρίνες η Ελλάδα υστερεί απέναντι στην Ιταλία, στο Μαυροβούνιο, στην Αλβανία ακόμα, στην Κροατία κλπ. Ναι, υστερεί διότι δεν υπήρχε ποτέ κανένα σοβαρό σχέδιο συνολικής ρύθμισης ακριβώς των θαλασσίων τουριστικών δραστηριοτήτων με όρους και κανόνες.
Ωραία, επειδή έχει υστερήσει τα προηγούμενα χρόνια, τώρα που πια ο πλανήτης καταστρέφεται, τώρα που αυτού του είδους η επιχειρηματικότητα δεν βοηθάει αποδεδειγμένα στην ανάπτυξη τη βιώσιμη και την κοινωνικά δίκαιη, εμείς θα μπούμε στη λογική του ανταγωνισμού. Αυτός είναι ο καπιταλισμός. Τι μας λένε αυτό, τι μας λέει κανείς με αυτό το επιχείρημα? Τι μας λέει? Ότι έτσι είναι η ζωή και πώς να την αλλάξεις? Δεν είναι αυτό πολιτική στάση. Ούτε καν για τη συντηρητική δεξιά δεν είναι πολιτική στάση. Είναι μόνο για νεοφιλελεύθερους ακραίους που λένε όλα θα τα ρυθμίσει η αγορά, και προσκυνούμε τους πρωτομάστερες της αγοράς. Τι άλλο είναι? Τελειώνω. Κύριε Υπουργέ, το είπα και στην Επιτροπή, οι υπεργολαβίες σε αυτήν την σκληρή περίοδο της δικής μας κυβέρνησης, της κυβέρνησης Τσίπρα, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, με πρωτοστάτη τον αρμόδιο υπουργό τότε, τον Γιώργο Σταθάκη, νομοθετήσαμε ότι σε κάθε επένδυση, σε κάθε παραχώρηση, σε κάθε ιδιωτικοποίηση, όλες οι υπεργολαβίες θα δεσμεύονται και θα υπόκεινται δια νόμου από όλες τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει ο υποπαραχωρησιούχος στην Κεντρική Σύμβαση. Και ήρθατε την επομένη, από τα πρώτα πράγματα που καταργήσατε ως κυβέρνηση ήταν αυτό. Τι χρία μαρτύρων έχουμε ότι δεν κρατιέστε από πουθενά για να τους δώσετε τα πάντα. Τα πάντα στους υπεργολάβους. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ακόμα κι αν πούμε ότι ο υποπαραχωρησιούχος είναι ο άγγελος επί της γης και θα τηρήσει όλα τα πράγματα, κάτι που βέβαια δεν συμβαίνει ποτέ, με το πρόσχημα του εργολάβου που έχει αναλάβει τη μία ή την άλλη δραστηριότητα, αυτά δεν θα υπόκεινται στις δεσμεύσεις της σύμβασης. Λοιπόν, αν δεν επαναφέρετε αυτό το νόμο, τι κάνετε? Και τέλειωσα, κυρία Πρόεδρε, το υπερταμείο που το κάλεσα και εγώ να έρθει δεν είναι τα ΙΠΕΔ. Μπορεί στην πράξη, όπως είπε και ο Φλίτης Τσακαλώτος, να μην ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις του, αλλά δεν έχει καμία υποχρέωση το υπερταμείο να πουλάει. Έχει από το καταστατικό του δεσμευτική υποχρέωση να αξιοποιεί τη δημόσια περιουσία, όχι κατά ανάγκη με πώληση, ενδεχομένως με πώληση. Και ακριβώς γι' αυτό δεν έχει και υποχρέωση να είναι το προϊόν της κάθε αξιοποίηση πώλησης προς την κατεύθυνση μείωσης και πληρωμής του χρέους. Λοιπόν, γι' αυτό επιμένουμε ότι ακόμα και αυτά που με σκληρό τρόπο διαμορφώθηκαν ως πλαίσιο στην περίοδο τη μνημονιακή, δεν μπορούμε τώρα να τα αφήνουμε στην άκρη και να μιλάμε για τα 99 χρόνια και να κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.